Τι είναι από εκεί να πάμε, το φόρο περνάω. Πάει, εντάξει. Άμα με το φόρο περνάω από εκεί. Έβαλα και τα αργά τώρα, λες και θα πάει στον πόλεμο. Έπρεπε του βάρη. Ίσια. Έβαλε τα αργά τώρα και το κάρο με... Το κάρο του είναι πολύ δυνατό. Πέρασε. Με την όπισε τώρα. Έλα πέρα. Την πέρα... την πέρασε. Από ποτάμι είναι, δε. Και εγώ θα κατέβει από εκεί. Δεν θα κατέβει. Ναι. Κατέβα. Ναι, λέει. Χωρίς να το δει. Θέλει να το διαφορτωθεί, γι' αυτό το λέει. Με τα πόδια κατέβηκα. Καλά, χωρίς να το δει. Ναι, λέει. Μέσα στο νερό βάλω να πληθεί λίγο. Μπέλα, πάνε. Πάνε στον πύλη. Πού να μπει. Πάνε. Πάνε στον πύλη. Τώρα τι κάθομαι στους τρεις μαλάκες και κάνουμε τις μαλακίες. Έτσι δεν είναι εκεί. Πρέπει να τους κάνεις την μπροστά. Πάνε, φας και ένα κρούμπαρο εκεί μέσα στις κόμμες και το βγάλεις.